Γιάννης Καστρίτης, ένας άνθρωπος ο οποίος είναι εδώ της γειτονιάς μας, ένας άνθρωπος ο οποίος γεννήθηκε και μεγάλωσε στο Δίστομο. Σωστά? Ναι, ακριβώς. Μεγάλωσε στο Δίστομο, μετά σπούδασα Αθήνα ιατρική και έκανε ειδικότητα μετά παιδοψυχιατρική στην Ελβετία, Λοζάνη και Γενέβη. Για την ώρα είμαι εδώ πάντα. Παιδοψυχίατρος, πρέπει να είναι αρκετά δύσκολο το επάγγελμα. Γνωρίζω λίγο γιατί η σύντροφός μου είναι κλινική ψυχολόγος, οπότε έχω μια μικρή γνώση. Έχεις μια εξοικείωση. Λοιπόν, είναι δύσκολο επάγγελμα, ενδιαφέρον βέβαια, αλλά δύσκολο. Εύκολο δεν το λες με τίποτα. Πόσο μάλλον όταν έχεις να κάνεις με παιδιά που είναι αρκετά ευαίσθητα, είναι αρκετά δύσκολα. Μιλάνε σχεδόν μια άλλη γλώσσα από τους ενήλικες, οπότε κάπως πρέπει να συγχρονιστείς με το επίπεδό τους για να μπορέσεις να ακούσεις τι λένε. Που συχνά εκφράζονται κιόλας πιο πολύ με τη ζωγραφική, με το παιχνίδι. Δηλαδή αυτό χρειάζεται παίρνει ενέργεια σίγουρα. Αλλά απ' την άλλη, όταν μπορείς να βοηθήσεις ένα παιδί, γι' αυτό μου άρεσε και δεν έκανα ψυχιατρική ενηλίκων, είναι το feedback που παίρνεις από την οικογένεια και από το ίδιο είναι πολύ θετικό. Και είναι και πιο εύκολο, γιατί δεν έχουν διαμορφώσει προσωπικότητα όπως οι ενήλικες, που είναι πιο δύσκολο να αλλάξουν, ας πούμε, με τα χρόνια. Γιάννη, η εμπλοκή σου με τα παιδιά είναι αυτή που σε οδήγησε, σου έδωσε το έναυσμα να γράψεις μυθιστόρημα επιστημονικής φαντασίας? Ναι, καλή ερώτηση. Ίσως έπαιξε ένα ρόλο. Δηλαδή, λέει μια συνάδελφος και δεν έχει πολύ άδικο ότι επειδή βλέπω και με παιδιά και με εφήβους, ότι αυτή η δουλειά βοηθάει κάποιον στο πνεύμα του, να μένει σχετικά νέος. Και νομίζω ότι και για αυτό το λόγο ενδιαφέρομαι και για κόμιξ, για σειρές, για τις δυστοπίες που είναι ένα είδος που είναι πολύ της μόδας. Οπότε ίσως βοηθάει και αυτό. Ίσως. Να μιλήσουμε λίγο για το μυθιστόρημα. Η περιγραφή λέει ότι είναι ένα βιβλίο με ρομαντικά και κοινωνικά στοιχεία που διαδραματίζεται σε ένα περιβάλλον επιστημονικής φαντασίας. Πώς προέκυψε όλο αυτό? Δηλαδή θα ήταν πιο φυσιολογικό να διαδραματίζεται σε μια εποχή, ας πούμε, τη σημερινή. Εσύ μας πήγες στο 2222. Ναι, όντως το βιβλίο λέγεται έτσι και όλες Αθήνα 2222. Η αλήθεια είναι ότι μ' αρέσει να γράφω, έτσι σαν μεράκι, σαν χόμπι και από καιρό κιόλας. Και έχω γράψει διάφορα διηγήματα που έχουν δημοσιευθεί και κάποια στιγμή είχα την απαιτούμενη αυτοπεποίθηση για να μπορέσω να γράψω ένα μυθιστόρημα που παίρνει περισσότερο χρόνο, ας πούμε, και θέλει μεγαλύτερη αφοσίωση. Και η κεντρική ιδέα αφορά το σήμερα στην ουσία. Απλώς η δικιά μας η εποχή δεν με εμπνέει και τόσο, η αλήθεια είναι στη γραφή μου. Οπότε πήρα κάποιες τάσεις του σήμερα τραβηγμένες κάπως από τα μαλλιά και τις μετέθεσα 2 αιώνες από το σήμερα. Πιο συγκεκριμένα, όπως περιέγραψες, μετά από 2 αιώνες ο κόσμος έχει υποστεί πολλές απανωτές καταστροφές. Ναι. Οπότε ό,τι έχει απομείνει από την ανθρωπότητα έχει χωριστεί σε κάστες. Έχουν βγει και αρκετές ταινίες που περιγράφουν μια καταστραμμένη ανθρωπότητα και ομάδες ανθρώπων που ζουν και έχουν τις δικές τους ζουν σε λίγο περίεργους συνθήκες, δηλαδή είναι αυτοί πολύ πλούσιοι και πολύ φτωχοί που έχουν μείνει στον πλανήτη. Ναι, κάτι που υπάρχει σε έναν βαθμό ή αρχίζει να υπάρχει και σήμερα. Δηλαδή βλέπουμε αυτή τη τάση που οι πολύ πλούσιοι τουλάχιστον να γίνουν πλουσιότεροι και οι φτωχοί να μην καταφέρουν να ξεφύγουν, κυρίως στις πιο ανεπτυγμένες χώρες. Και σίγουρα εμένα με επηρεάζουν πράγματα που έχω διαβάσει και που διαβάζω κόμιξ, τη γαλλική σκηνή επιστημονικής φαντασίας. Αλλά από την άλλη, σε αυτό που έγραψα, είναι από μια μεριά αυτοί που λέγονται οι νέο-αριστοκράτες που ζουν χρησιμοποιούν μια προηγμένη τεχνολογία που είναι μόνο για αυτούς επειδή είναι πολύ ακριβή και σε υπερσύγχρονες υπέργειες πόλεις μανιτάρια. Ναι, από το σχήμα τους ονομάζονται έτσι, έχουν, ας πούμε, αντιβαρυτικά υλικά και είναι αποκομμένοι από τους υπόλοιπους.
σε τεχνητούς παραδείσους κάπως. Έχουν ρομπότ που τους σερβίρουν, ενώ οι υπόλοιποι ζουν σε γιγαντιαία containers χωρίς να έχουν άμεση πρόσβαση στον ήλιο. Γιατί έχουν γίνει και πολλές περιβαλλοντικές καταστροφές, ενδεχομένως και πόλεμοι καταστροφικοί, οπότε είναι πολύ επικίνδυνο. Η Αθήνα είναι στον κάτω κόσμο. Έτσι τον ονομάζουν περιφρονητικά, ας πούμε, οι νεοαριστοκράτες, οι υπόλοιποι, οι πλέμπ, ας πούμε. Αλλά είναι και η πλειοψηφία που μένει εκεί και δεν έχει πολλές επαφές με τους άλλους. Αλλά για κάποιο λόγο είναι χρήσιμη για τους άλλους, αλλά δεν μπορώ να κάνω spoil. Και πες μας για την ιστορία. Η Δανά είναι η ηρωίδα, η οποία είναι η πλούσια. Ναι, να το πούμε απλά. Να το πούμε απλά. από τα μανιτάρια. Και ο Ερμής είναι φοιτητής τεχνοπρογραμματισμού και ζει στον κάτω κόσμο. Οπότε αυτή επισκέφτεται τον κάτω κόσμο, θέλει να κάνει μια εργασία. Σχεδόν τους αντιμετωπίζει σαν υπανθρώπους όσους είναι εκεί. Αλλά σιγά σιγά η πλοκή τους φέρνει πιο κοντά. Ο Ερμής έχει τύχει και έχει γνωρίσει κάποιες νομάδες που ζουν εκτός του όλου αυτού του πλαίσιου που περιέγραψα, τελείως σε μια έρημο που έχει δημιουργηθεί εκεί κοντά. Και κάποια στιγμή σημαίνει να ζήσουν ένα απαγορευμένο έρωτα αυτοί οι δύο. Και αναγκάζονται να πάρουν αποφάσεις, να απαντήσουν σε διλήμματα και στην ουσία κάποια στιγμή, χωρίς να φταίνει οι ίδιοι, έτσι, έρχονται οι δύο κόσμοι σε σύγκρουση μεταξύ τους. Ό,τι γίνεται και στη σημερινή εποχή. Ορίστε. Ό,τι γίνεται και στη σημερινή εποχή. Ναι, κάπως. Ένας φίλος που το διάβασε μου είπε ότι έπρεπε να το είχα βάλει πιο κοντά. Ότι δεν χρειάζεται 2 ώρες για να φτάσει σε μια τέτοια κατάσταση. Ναι, απλά δεν έχει καταστραφεί η γη και δεν έχουν καταστραφεί οι πόλεις. Όλα τα υπόλοιπα νομίζω είναι τα ίδια. Ναι. Έχει δίκιο, απόλυτο δίκιο ο φίλος. Καλά το υπογραμμίζεις. Τι γίνεται. Αυτό που με ενέπνευσε για να το γράψω, πέρα από τα αναγνώσματά μου, είναι αυτή η τελευταία δεκαετία που έχουν περάσει στην Ευρώπη και στην Ελλάδα ακόμα πιο έντονα, που υπάρχει μια ητοπάθεια, μια νοθρότητα. Όταν λέει ητοπάθεια, αυτό το συναίσθημα ήττας, ότι έτσι και τίποτα δεν γίνεται, και όλοι οι έχοντες, ας πούμε, δεν μπορεί να τους αγγίξει κανείς και αυτοί αποφασίζουν για όλα. Και επειδή βαριέμαι τους πολιτικούς λόγους, ακόμα και όταν συμφωνώ με το περιεχόμενο, προτίμησα να πάρω θέση με συμβολικό τρόπο, κάπως. Τώρα να πούμε και αλήθεια, φίλε Γιάννη. Σωστό δεν είναι αυτό, δηλαδή αυτό που είναι να κάνουν αυτοί που κυβερνούν ή αυτοί που βρίσκονται πολύ πιο ψηλά από εμάς, αυτό που είναι να το κάνουν, θα το κάνουν όσο και να φωνάξουν οι υπόλοιποι. Δεν έχει νόημα, οπότε φτάνεις στο σημείο και λες, για ποιο λόγο να φωνάξω, αφού έτσι κι αλλιώς δεν θα γίνει τίποτα. Ναι, είναι μια συγκυρία που αυτή η τάση κάπως έχει επιβεβαιωθεί από τα πράγματα. Δηλαδή δεν είναι κάτι που έχει γεννηθεί στο μυαλό των ανθρώπων αυτό τίποτα. Έχουν υπάρξει απανωτές, ας πούμε, προσπάθειες που έχουν αποτύχει. Αλλά ας πούμε, επειδή μου αρέσει, διαβάζω ιστορία, λίγο πριν την Ελληνική Επανάσταση, ας πούμε, υπήρχε αυτό που καλά το μαθαίνουμε και στο σχολείο, δεν είναι κάτι φοβερό. Υπήρχε η Ιερά Συμμαχία, λέγανε ότι δεν πρέπει να γίνουν άλλες επαναστάσεις, δεν χρειάζεται να γίνει τίποτα άλλο. Αλλά ξαφνικά από το πουθενά συνέβησαν. Και στην Ελλάδα υπήρξε ένα ανεξάρτητο κράτος, για παράδειγμα. Δεν λέω ότι η ιστορία μπορεί να επαναληφθεί με τον ίδιο τρόπο, αλλά σωστό. Είναι και θέμα συγκυρίας. Και τώρα μοιάζει πιο πολύ με μια εποχή τέτοια σκοτεινή, αυτή που διανύουμε, όπως πριν τις επαναστάσεις. Συγκρίνεις τη ζωή. Εσύ είσαι στην Ελβετία. Σε ποια πόλη είσαι? Είμαι στη Γενέβη αυτή τη στιγμή. Είσαι στη Γενέβη. Πριν ήμουν στη Λοζάνη για ένα διάστημα. Είναι πάνω από 10 χρόνια που είμαι στην Ελβετία. Έχεις γίνει μόνιμος κάτοικος Ελβετίας, σχεδόν? Στην ουσία ναι. Η γυναίκα μου είναι Γαλλίδα πλέον, έχω ένα παιδί 3 χρονών. Να σου ζήσει, να τα χαίρεσαι. Απλά για να μείνω 2-3 χρόνια για την ειδικότητα, καμιά φορά δεν τα αποφασίζω. Αλλιώς θα φέρνει η ζωή. Αλλιώς θα φέρνει η ζωή, ακριβώς. Πώς βλέπεις τη ζωή στην Ελβετία
Αν συγκρίνεις αυτά τα δύο πράγματα, ζωή στην Ελβετία και ζωή στην Ελλάδα, και κάνε μια αντιπαραβολή με το βιβλίο σου. Ναι. Είναι, κυρίως στην αρχή, να πω την αλήθεια, όταν είχα έρθει στην Ελβετία ήταν πολύ δύσκολη η προσαρμογή. Είναι σχεδόν όντως και αυτοί οι δύο κόσμοι αντίθετοι, Ελβετία-Ελλάδα. Κυρίως αυτές τις πόλεις που είναι έντονα προτεσταντικές, υπερβολικά οργανωμένες. Από τότε, ίσως στην Ελλάδα κάπως έχει αλλάξει το πράγμα, αλλά τότε και στις καθημερινές συζητητές έβγαιναν. Στην Ελλάδα, στις ευρωπαϊκές αυτές πόλεις όχι και τόσο. Κλείναν τα μαγαζιά νωρίς, ποτέ δεν κάπνιζαν οι άνθρωποι μέσα. Αυτά πιο επιφανειακά πράγματα. Αλλά και ενώ υπήρχε μια οργάνωση σε θέματα κράτους, σε γενικές γραμμές και μια προβλεψιμότητα, ας πούμε, που ήταν ευχάριστη και στον επαγγελματικό τομέα, σε θέμα ανθρώπινης ζεστασιάς και σχέσεων, νομίζω είναι πιο δύσκολα τα πράγματα στην κεντρική Ευρώπη. Υπάρχει μια έλλειψη. Για να μην μιλήσουμε για τον καιρό, για την κουζίνα και όλα αυτά. Εγώ το φέρνω τώρα τη ζωή σου και σε σύγκριση με το βιβλίο σου. Ήσουνα στον κάτω κόσμο και πήγες να κάνεις τη διατριβή σου στις υποσύγχρονες πόλεις μανιτάρια των νεοαριστοκρατών. Ναι, υπάρχει μια ομοιότητα. Δηλαδή, αν και να πω την αλήθεια, επειδή υπάρχουν στο βιβλίο και μερικά ρομπότ, μερικοί άνθρωποι εδώ που στο νοσοκομείο, ας πούμε, απλά εκτελούσαν εντολές και δούλευαν στα ρομπότ, πιο πολύ από αυτούς εμπνεύστηκα. Τώρα, αυτή η διαφορά στο ότι είναι κάποιοι... Δεν είναι ο πολύς κόσμος που είναι πλούσιος εδώ πέρα. Και εδώ πέρα υπάρχουν οι υπερπλούσιοι κάπως. Αλλά είναι κάποιοι που μετακινούνται με ελικόπτερο, έχουν κάποιον που διαχειρίζεται την περιουσία τους, κάποιον που διαχειρίζεται το σπίτι τους. Είναι ένα μικρό ποσοστό ακόμη και εδώ. Ναι, αυτοί σχεδόν ζουν σε κάποιες φυσαλίδες που δεν τους αγγίζει τίποτα, ας πούμε. Όντως. Και ο κάτω κόσμος στην Ελλάδα δεν ήταν. Ίσως γίνεται κάπως λόγω της κρίσης ή έγινε για ένα διάστημα. Δηλαδή ότι κάπως είχε αφαιθεί στη μοίρα της. Ναι, προσπαθούμε να συνέλθουμε. Ακόμα είμαστε στα δεδομένα ότι προσπαθούμε να συνέλθουμε. Δεν έχουμε συνέλθει 100%, αλλά είμαστε στην προσπάθεια. Πάντως πριν την κρίση θα έλεγα ότι δεν υπήρχε θέμα σύγκρισης. Δηλαδή νομίζω ήταν ανεξαρτήτως βιωτικού επίπεδου, ήταν ξεκάθαρα καλύτερα στην Ελλάδα. Θα συμφωνήσω απόλυτα μαζί σου. Προ-κρίσης, ναι. Μετά την κρίση αλλάξαν τα πράγματα. Ναι, πάντως ένα σχόλιο να κάνω κιόλας, για να μην... Επειδή έχει κάποια πολιτικά στοιχεία έμεσα στο βιβλίο, σε καμία περίπτωση δεν ήθελα να κάνω ούτε κήρυγμα, ούτε να πάρω μανιχαϊστικά θέσεις. Απλώς, όπως όταν ένας φίλος σου μιλάει για ένα πρόβλημα και λες «Α, αυτό μου θυμίζει μια ιστορία», κάπως έτσι ήθελα να το κάνω κι εγώ. Υπάρχει ένα πρόβλημα κοινωνικό και ήθελα να πω μια ιστορία που καμιά φορά στέλνει περισσότερα μηνύματα από όσο αν έχει μια στήρα ανάλυση, ας πούμε, της κατάστασης. Συνήθως περισσότερες φορές και στις μεταξύ μας κουβέντες, ναι, δεν θέλουμε... Κανένας νομίζω δεν θέλει να πάρει πολιτική θέση, εκτός αν είναι άρρωστος και κολλημένος με τα πολιτικά. Ναι. Αλλά θέλοντας και εμείς, όταν αυτό που είπες και εσύ, διηγείσαι μια ιστορία ή λες ένα περιστατικό, αναγκαστικά είναι μια μορφή πολιτικής συσσαγωγικά θέσης. Ναι, επηρεάζεται σίγουρα από τις απόψεις σου και ούτως ή άλλως η ιστορία, αυτό που ανακάλυψα είναι ότι προχωρώντας, ξεφεύγει λίγο από αυτό που ήθελες να πεις και κάπως πρέπει να την κατευθύνεις ότι οι ήρωες πρέπει να πάρουν μια απόφαση, ενώ ξεκινάνε καθημερινοί άνθρωποι, καλά ζουν σε έναν κόσμο πολύ διαφορετικό από το δικό μας, είναι οι συνθήκες που τους κάνουν κάπως ηρωικούς και πρέπει να πάρουν αποφάσεις. Και υπάρχει και το θέμα ότι, αυτό δεν το ανέφερα πριν, της τεχνητής νοημοσύνης, για το οποίο μιλάμε όλο και περισσότερο. Και αυτό το προσπάθησα να το βάλω μέσα. Είναι από τα λίγα, από όσο ξέρω τουλάχιστον, βιβλία στα ελληνικά που καταπιάνονται με αυτό το θέμα. Επειδή κάποιοι ενδιαφέρονται τώρα. Ναι, και γι' αυτό και ο Ερμής είναι φοιτητής τεχνοπρογραμματισμού. Ναι, έχει μία σχέση με την τεχνητή νοημοσύνη.
Ναι, προσπαθεί να δει πώς μπορεί η τεχνολογία να είναι πιο χρήσιμη στους πολλούς και όχι μόνο στους λίγους που μοιάζουν Ολύμπιοι θεοί, καταφέρουν να μιλάμε για αιώνια νεότητα, ότι έχουν αντιγυρατικές ουσίες. Και υπάρχει και μια τεχνητή νοημοσύνη κιόλας που κάποια στιγμή προσπαθεί να αυτονομηθεί. Ακόμα διάβαζα κάποια βιβλία γιατί έκανα και έρευνα για μπορέσω να γράψω. Για να δεν είναι μόνο φαντασία δηλαδή. Είναι κάποιοι επιστημονισμένα που το περιγράφουν αυτό ως πραγματικό κίνδυνο. Ότι δεν είμαστε απολύτως σίγουροι αν μια τεχνητή νοημοσύνη έχει απόλυτη πρόσβαση στην πληροφορία, αν θα μπορούσε κάποια στιγμή να έχει δικούς τους σκοπούς που πάνε πιο πέρα από τους ανθρώπινους. Όχι για να κινδυνολογήσουμε, ας πούμε. Ναι. Αλλά είναι... ποια είναι τα όρια, ας πούμε. Η τεχνητή νοημοσύνη όντως προβληματίζει. Η τεχνητή νοημοσύνη όντως προβληματίζει το πώς θα μπορέσει να χρησιμοποιηθεί και να μην επηρεάσει τις δικές μας ζωές ή να επέμβει στις δικές μας ζωές. Ναι, αρνητικά. Όχι, θα μπορούσε μια χαρά να χρησιμοποιηθεί θετικά, αλλά όταν δεν υπάρχει καθόλου κοινωνικός έλεγχος. Δηλαδή, στην ουσία ελέγχεται από λίγες ελίτ, λίγες μεγάλες εταιρείες στην οποία δεν ασκούμε κανέναν έλεγχο, νομίζω παίρνουμε ρίσκο στο πώς θα χρησιμοποιηθεί. Ο Αναγνώστης. Η ιστορία θα δείξει. Να πούμε ότι το βιβλίο σου εκδόθηκε από τις εκδόσεις 24 γράμματα. Ναι, ακριβώς. Ναι, έχω καλή συνεργασία ευτυχώς με αυτόν τον εκδοτικό οίκο και έχουν εκδώσει και κάποια διηγήματά μου και την επιμέλεια την έκανε η Αντιγόνη Πόμεν, που είναι, ευτυχώς τη γνωρίζω, είναι αξιόλογη συγγραφέα και φίλη. Σημαντικό να μπορείς να συνεργάζεσαι με ανθρώπους τους οποίους θεωρείς φίλους σου, γιατί τους εμπιστεύεσαι και σίγουρα μπορείς να κινηθείς τελείως διαφορετικά. Καλά, βέβαια. Παρά την απόσταση, ευτυχώς κρατάω επαφή με την ελληνική πραγματικότητα και τις φιλίες μου τις έχω κρατήσει. Ευτυχώς. Ελλάδα έρχεσαι συχνά? Ναι, προσπαθώ. Όσο γίνεται. Πάντα έχω στο πίσω μέρος του μυαλού μου πότε θα μπορούσα να επιστρέψω. Απλώς η γυναίκα μου δεν μιλάει ελληνικά και είναι κάπως περίπλοκο. Καλά τώρα, και εμείς που μιλάμε ελληνικά, τι νομίζεις, ότι καταλαβαίνόμαστε μεταξύ μας? Αυτό είναι μεγάλο θέμα. Μπορεί... Αλλά και σε όλες τις γλώσσες, μην νομίζεις. Είναι διεθνές το πρόβλημα. Μπορεί η γυναίκα σου να καταφέρει να συνεννοηθεί καλύτερα με εμάς που υποτίθεται ότι μιλάμε ελληνικά. Ναι, όντως παρατηρεί το μη λεκτικό πάντως, έχει οξία παρατηρητικότητα. Ενώ καμιά φορά είμαστε σε τραπέζια και οικογενειακά και τέτοια. Δεν καταλαβαίνει το περιεχόμενο, αλλά κάτι πιάνει. Κάτι πιάνει παραπάνω και από μένα. Συμμετέχω στην κουβέντα. Στο παιδί έχετε και ένα παιδάκι. Ναι. Μαθαίνεις ελληνικά? Ναι, εγώ του μιλάω αποκλειστικά ελληνικά. Και μου απαντάει στα ελληνικά, ευτυχώς. Ωραία, ευτυχώς. Και αυτό συνιστούν τώρα, γιατί το έψαξα λίγο, οι λογοθεραπευτές και όλοι, ότι είναι καλό από νωρίς να μάθει και τη γλώσσα και των δύο γονιών. Σημαντικό. Λοιπόν, πριν σε αποχαιρετήσω, Γιάννη, θέλω να μας πεις, ο Αναγνώστης, αυτοί που μας ακούνε, γιατί να ευχαριστήσουμε βασικά το χορηγό της εκπομπής, την εταιρεία Ήρων, την εταιρεία ηλεκτρικής ενέργειας Ήρων και το κατάστημα της Λαμίας που βρίσκεται στην Καραγιανοπούλου 8, αλλά και όλοι οι ακροατές του Ράδιο Μελωδία, γιατί είμαστε ίσως και ο μοναδικός σταθμός που εκπέμπουμε σε όλη τη στερεά Ελλάδα. Για ποιο λόγο αυτοί που μας ακούν να αγοράσουν αυτό το βιβλίο? Ναι, για ποιο λόγο? Γιατί είναι ήθελα, γράφοντας αυτό το βιβλίο, το μεράκι που είχα γράφοντάς το και το ότι το διασκέδασα, να μεταδοθεί στον αναγνώστη. Νομίζω είναι ένας τρόπος, με ευχάριστο τρόπο, να εξοικειωθεί κανείς με κάποια σύγχρονα ερωτήματα και σε σχέση με την τεχνητή νοημοσύνη και επειδή η τεχνητή νοημοσύνη είναι παρεξηγημένη, δεν μοιάζει με blockbuster, ας πούμε, χολιγουντιανό που ένας ήρωας ρίχνει ουρανοξύστες. Αντίθετος, έχει στοιχεία, υπάρχει ο έρωτας μέσα, αλλά όχι μόνο ο ρομαντικός. Νομίζω θα έλεγα ο έρωτας για την αλήθεια, τη δικαιοσύνη. Οπότε μπορεί να δώσει μια έμπνευση σε αυτούς τους δύσκολους καιρούς. Αυτό προσπαθώ να κάνω. Έγραψα το βιβλίο που θα ήθελα να διαβάσω, από την αλήθεια. Οπότε, σημαντικό αυτό που από λες. που έχω,
σχετικά έχει δουλέψει. Χωρίς να θέλω να περιοριστολογήσω, αλλά στο ρισκάρει κανείς. Νομίζω δεν έχει κάτι να χάσει. Εμένα μου άρεσε αυτό που είπες, ότι έγραψα το βιβλίο που θα ήθελα να διαβάσω. Όχι, γιατί όταν μιλάω για το κλίμα νοθρότητας και ητοπάθειας, εννοείται με επηρεάζει. Και απλώς προσπάθησα να πάρω δύναμη και από τα αναγνώσματά μου και από την ιστορία για να δείξω ότι αξίζει κανείς να παλέψει ενάντια στην αδικία, ανεξάρτητος αποτελέσματος. Αυτό είναι το κεντρικό μήνυμα του βιβλίου. Θέλω να το ακούσω πιο καθαρά, το κεντρικό μήνυμα. Το κεντρικό μήνυμα είναι ότι αξίζει κανείς να παλέψει ενάντια στην αδικία, ανεξαρτήτως αποτελέσματος, γιατί ό,τι και να γίνει, ακόμα και αν χάσει, είναι κερδισμένος ο ίδιος. Αυτό είναι το κεντρικό μήνυμα, με απλό τρόπο. Γιάννη Καστρίτη, συγγραφέας του βιβλίου Αθήνα 2222. Γιάννη, σε ευχαριστώ πάρα πολύ για την όμορφη κουβέντα που είχαμε. Καλοτάξιδο το βιβλίο σου. Καλοτάξιδο το βιβλίο. Εύχομαι οι επισκέψεις σου στο δίστομο εδώ να είναι πολύ πιο συχνές και η γυναίκα σου να μάθει και αυτή ελληνικά. Ναι, ένα τελευταίο σχόλιο. Όντως είναι πιο συχνές τώρα τελευταία, γιατί φίλοι στο δίστομο Βιωτίας έχουν αρχίσει και φτιάχνουν ένα σχολείο δημοκρατικό και ελεύθερο, λέγεται Ατάξια School. Να μην τώρα πάρω άλλο χρόνο. Όχι, να πάρεις και άλλο χρόνο, πες το. Ναι, είναι ένα σχολείο στο οποίο οι μαθητές είναι πιο ελεύθεροι και μαθαίνουν μέσα του παιχνιδιού. Έχω συμμετάσχει λίγο στη δημιουργία του και είναι κάτι αρκετά ελπιδοφόρο. Και νομίζω έτσι θα αλλάξει σιγά σιγά η κατάσταση, με πρωτοβουλία νέων ανθρώπων μέσα από παρέες. Σιγά σιγά. Πολύ ωραίο αυτό και πολλά μπράβο σε όλους εσάς που καταφέρατε και το δημιουργήσατε. Το ξεκινήσατε μάλλον. Και εσείς, έτσι, ακούω ότι ο σταθμός εκπέμπει σε όλη την Ελλάδα. Χρειάζεται η περιφέρεια και η ελληνική επαρχία, έτσι. Ανθρώπους που έχουν κουράγιο και εκφράζονται και προσπαθούν. Ευχαριστούμε και εμείς με τη σειρά μας, Γιάννη. Καλή συνέχεια. Τι ώρα είναι τώρα στην Ελβετία? Μια ώρα διαφορά έχουμε. Μια ώρα μόνο. Εντάξει. Ναι. Λοιπόν, καλό υπόλοιπο της ημέρας. Να είσαι καλά, καλή συνέχεια.